εταιριών. Και δυστυχώς πάει κάπως έτσι λοιπόν. Όλοι ζουνε δίχως την παραμικρή υποψία, ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Κι όλοι ζουνε δίχως την παραμικρή υποψία, ενώ η αρρώστια έχει αρχίσει να μας τρώει το πόδι. Θα είναι αργά όταν θα ανακαλύψουν τη συνωμοσία. Θα είναι αργά όταν θα βρισκόμαστε στο ξόδι. Βάλουνε πάντα κόφενες και μένα ενάντια στο απογμάτιστο ελληνικό πνεύμα.